Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα, όπως βλέπετε και από τον τίτλο, θα σας πω τις πρώτες μου εντυπώσεις για κάποια από τα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσω on camera για να κάνω το μακιγιάζ που βλέπετε. Δεν θα είναι ένα βίντεο μακιγιάζ, δεν είναι ένα tutorial. Το βίντεο γίνεται καθαρά για να σας πω τις πρώτες μου εντυπώσεις σχετικά με αυτά εδώ πέρα τα προϊόντα. Απλά είπα για να το κάνω πιο ενδιαφέρον, να τα δοκιμάζω αυτή τη στιγμή στην κάμερα για να βλέπετε ότι όντως τα χρησιμοποιώ για πρώτη φορά και να βλέπετε απευθείας και τα αποτελέσματα για να είναι πιο ειλικρινές το βίντεο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Αρχικά θα μαζέψω πίσω τα μαλλιά μου, γιατί δεν μπορώ να κάνω το μακιγιάζ μου αν τα μαλλιά μου είναι μέσα στο πρόσωπό μου. Πριν ξεκινήσω να κάνω το μακιγιάζ μου και να σας μιλάω για προϊόντα μακιγιάζ που δοκιμάζω για πρώτη φορά, θέλω να σας μιλήσω για μία μάσκα που έκανα χθες το βράδυ και είναι αυτή εδώ πέρα. Είναι από την εταιρεία Cougar Beauty. Μας είχε δοθεί σε ένα event που έκανε η Cougar Beauty στη Θεσσαλονίκη πριν από σχεδόν 2 μήνες. Η αλήθεια είναι ότι δεν την είχα δοκιμάσει πιο πριν. Ονομάζεται Hemp Face Mask with Cannabis Oil. Δηλαδή είναι μία μάσκα η οποία έχει μέσα έλαιο κάναβης. Δεν είναι ιδιαίτερος αρωματική, είναι σχεδόν ανεπαίσθητη η μυρωδιά της, είναι λευκή όπως βλέπετε, είναι αρκετά πυκτή, μοιάζει πάρα πολύ με μια απλή κρέμα που θα βάλεις στο πρόσωπό σου και χρειάζεται απλά να την αφήσεις μόνο 5 λεπτά. 5 λεπτά αρκούνε και πραγματικά εντυπωσιάστηκα τόσο πολύ από το αποτέλεσμα που μου έδωσε, γιατί μέσα σε μόλις 5 λεπτά έκανε πραγματικά τόσο βαθιά ενυδάτωση στην επιδερμίδα μου που δεν μπορούσα να το πιστέψω. Εννοείται ότι θα τη δοκιμάσω και άλλες φορές πριν σας πω την πλήρη άποψή μου, αλλά σαν πρώτη εντύπωση ήταν φοβερή. Δηλαδή, φοβερή πρώτη εντύπωση. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο προϊόν το οποίο θέλω να δοκιμάσω. Τα περισσότερα προϊόντα που θα δοκιμάσω, αν όχι όλα, μου έχουν σταλεί από εταιρείες ή μου έχουν δοθεί σε κάποια προηγούμενα event, να το ξέρετε αυτό. Παρ' όλα αυτά, η γνώμη μου θα είναι τελείως αντικειμενική. Είναι προϊόντα τα οποία τα είχα στο σιρτάρι μου και στο κουτί μου και θέλω να το δοκιμάσω. Ξεκινώντας με το face primer της εταιρείας NYX από τη σειρά High Glass, είναι αυτό εδώ. Η απόχρωση που έχω, γιατί έχει και αποχρώσεις, είναι η Rose Quartz. Μάλιστα, θα αποπειραθώ να εφαρμόσω το primer μου με αυτό εδώ πέρα το Πινέλο, το οποίο είναι επίσης από τη σειρά High Glass και είχε έρθει μαζί με τα προϊόντα αυτά και λέει ότι είναι το κατάλληλο για primer. Είναι ένα πάρα πολύ περίεργο πινέλο, το οποίο έχει κάτι σαν φουσκαλίτσες εδώ πάνω. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, αλλά πρώτη φορά θα το χρησιμοποιήσω, το βλέπετε. Θα βάλω λίγο προϊόν στο πρόσωπό μου. Πάρα πολύ απαλό πινέλο, πάρα πολύ ωραίο, εφαρμόζει ωραία το προϊόν. Αν βλέπετε μια κοκκινίλα στο πρόσωπό μου είναι και γιατί ακουμπάω αυτή τη στιγμή το δέρμα μου, αλλά και γιατί έχω ζεσταθεί πάρα πολύ. Δεν ήταν κόκκινο προηγουμένως, αλλά σίγουρα υπάρχουν κάποιες ατέλειες στην επιδερμίδα μου. Το ξέρετε ότι έχω θεματάκια. Σαν πρώτη εντύπωση, μου φαίνεται ότι αυτό εδώ το primer είναι πολύ ενυδατικό, δηλαδή όντως δίνει μια κάποια λάμψη. Είναι λες και έχω βάλει μόλις μια ενυδατική κρέμα. Φορούσα ήδη ενυδατική από κάτω, αλλά έχει ώρες που τη φοράω, οπότε δεν είναι η κρέμα αυτή που κάνει το πρόσωπό μου να γυαλίζει. Μ' αρέσει. Θα δούμε πώς θα είναι και μετά. Συνεχίζουμε με το Born to Glow Naturally Radiant Foundation, επίσης από την NYX. Είναι στην απόχρωση Vanilla, που πιστεύω ότι θα είναι καλή για μένα. Δεν θα χρησιμοποιήσω πινέλο, θα χρησιμοποιήσω σφουγγαράκι και θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ πέρα το κάπως ιδιαίτερο σφουγγαράκι με κοψίματα από την εταιρεία Nancy. Είναι αυτό εδώ. Βλέπετε πώς κάνει αυτά εδώ τα κοψίματα. Και αυτό θα με βοηθήσει να εφαρμόσω και το κονσίλερ, καθώς θα μπορώ να πάω και κάτω από τα μάτια. Και αυτό το χρησιμοποιώ για πρώτη φορά, μόλις έκανε το πρώτο του πλύσιμο. Λοιπόν, το χρώμα νομίζω ότι είναι αρκετά καλό, το βανίλα δηλαδή, ότι είναι ok για τη δική μου επιδερμίδα, δεν είναι πάρα πολύ ανοιχτό χρώμα όπως το φοβόμουν. Παρ' όλα αυτά δεν βλέπω κάποια ιδιαίτερη κάλυψη, οπότε θα πάω και θα βάλω λίγο ακόμα. Το σφουγγαράκι κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά, πάρα πολύ ωραίο, μ' αρέσει. Από το όνομα και μόνο του foundation καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι ένα foundation το οποίο θα μας δώσει πλήρη κάλυψη. Είναι ένα foundation το οποίο προφανώς θέλει να μας δώσει ένα πιο ενυδατωμένο αποτέλεσμα, ένα λαμπερό αποτέλεσμα, να κάνει το δέρμα μας να φαίνεται ότι είναι υγιές, ενυδατωμένο και λάμπει από μέσα. Αυτό καταλαβαίνω από τον τίτλο κιόλας και νομίζω ότι το έχει πετύχει. Νομίζω ότι πιο πολύ μοιάζει με BB cream παρά με foundation, δηλαδή θα το φορούσα άνετα τους καλοκαιρινούς μήνες, αλλά
όταν έχω κάποια σημάδια που θέλουν έτσι περισσότερη κάλυψη, όπως τώρα αυτή τη στιγμή που έχω κάποιες κοκκινίλες, δεν θα το προτιμούσα. Πάω από την ίδια σειρά, την Born to Glow, να χρησιμοποιήσω για πρώτη φορά και το Radiant Concealer, το οποίο το έχω εγώ στην απόχρωση Light Ivory, που πιστεύω ότι είναι η αντίστοιχη του Vanilla. Το στόμιο εδώ πέρα μπροστά από το concealer έχουμε ένα σφουγγαράκι, το οποίο μας θυμίζει το αντίστοιχο concealer που έχει η Maybelline και είναι πάρα πολύ δημοφιλές, και μου θυμίζει και τα κραγιόν, τα πουδρένια της εταιρείας αυτής, της NYX, τα Powder Puff, και νομίζω ότι με αυτό θα γίνει και πολύ εύκολη η εφαρμογή, δεν θα χρειάζεται καν να χρησιμοποιήσω κάποιο σφουγγαράκι ή κάποιο πινελάκι απαραίτητα. Παρ' όλα αυτά θα χρησιμοποιήσω. Νομίζω το χρώμα είναι ωραίο, θα βάλω και πάνω από το μάτι γιατί θέλω να βάψω, να βάλω και σκιά και να το χρησιμοποιήσω σαν βάση για τις σκιές μου. Και θα πάω τώρα και θα το πλώσω λίγο καλύτερα με το σφουγγαράκι μου. Λοιπόν, νομίζω ότι η απόχρωση δεν είναι τόσο καλή όσο θα την ήθελα. Είναι λίγο πιο ανοιχτό χρωμή. Σίγουρα θα έπρεπε πρώτα να χρησιμοποιήσω από κάτω κάτι πιο σκούρο για να σβήσει τους κύκλους μου λίγο καλύτερα. Γιατί νομίζω ότι τώρα με τόσο λευκό κονσίλερ ότι γκρίζαραν τελείως. Και επίσης δείχνει και αυτό πάρα πολύ ενυδατικό σαν προϊόν. Οπότε δεν μπορώ να πω ότι με τρελαίνει το αποτέλεσμα. Γιατί πραγματικά γυαλίζει πάρα πολύ και πάνω και κάτω από τα μάτια μου, οπότε τώρα θα πάω κατευθείαν να το σετάρω το concealer με μία πούδρα. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω κάποιο καινούριο προϊόν σε πούδρα, οπότε θα χρησιμοποιήσω την παλέτα της Kat Von D που χρησιμοποιώ, τις πούδρες της, την Shade & Light, που είναι λίγο σε κακή κατάσταση. Πώς φαίνεται ότι δεν είμαι συνηθισμένη στο να κάνω μακιγιάζ on camera? Πραγματικά αισθάνομαι τόσο περίεργα και μπορώ να πω ότι ντρέπομαι πάρα πολύ. Αλλά είπα ότι είναι καλύτερο να δούμε λιγάκι τα προϊόντα in real time και όχι απλά να σας μιλάω με αυτά, αλλά να βλέπετε κι εσείς τι κάνω όσο το δυνατόν. Ξέρω ότι η κάμερα δεν είναι πάρα πολύ κοντά, αλλά δεν είναι tutorial μακιγιάζ, οπότε δεν νομίζω ότι χρειάζεται. Νομίζω ότι θα περάσω πούδρα και σε άλλα σημεία του προσώπου μου, γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ ενυδατικό, και το foundation και το primer. Αυτή τη στιγμή με τα φώτα απέναντί μου έχω ζεσταθεί πάρα πολύ και νομίζω ότι θα φαίνεται και άσχημα το αποτέλεσμα στην κάμερα, γιατί θα γυαλίζω πάρα πολύ, όχι για κανέναν άλλο λόγο. Και προχωράμε στα φρύδια. Γενικά αυτή είναι η σειρά με την οποία εγώ κάνω το μακιγιάζ μου. Θα χρησιμοποιήσω λοιπόν για πρώτη φορά ένα προϊόν για τα φρύδια της εταιρείας Inglot. Είναι η απόχρωση Truffle από την συνεργασία της Jennifer Lopez με την Inglot. Είναι ένα σκούρο καφέ, πιο σκούρο από αυτά που είχα ως τώρα στη συλλογή μου από την Benefit, γιατί είχα και το Goof Proof, αν δεν κάνω λάθος, και το Cabrow στην απόχρωση 3, που ναι, μεν μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά ήταν λίγο πιο ανοιχτό χρωμή. Αυτή εδώ είναι η απόχρωση, είναι ένα pomade φρυδιών, και για το λόγο αυτό θα πάρω ένα πινελάκι από μια παλιότερη σειρά των Sephora που είναι για τα φρύδια κατάλληλο. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Το είχαν δοκιμάσει στο κατάστημα. Η αλήθεια είναι ότι μου φάνηκε λίγο σκούρο για τα δικά μου φρύδια. Και ότι δεν έχω σκούρα φρύδια, έχω αρκετά σκούρα φρύδια για το χρώμα των μαλλιών. Το φυσικό μου, σε αυτό αναφέρομαι. Αυτό πιστεύω είναι πιο κοντά στα φυσιολογικά μου, στα φυσικά μου φρύδια. Απλά νομίζω θα μαγριέψει, γιατί ναι, μεν έχω σκούρα φρύδια, αλλά το πιο ανοιχτό που χρησιμοποιώ, κατά τη γνώμη μου, κάνει το αποτέλεσμα να φαίνεται λιγότερο άγριο, δεν έχει τόσο πολύ αντίθεση με το λευκό της επιδερμίδας μου. Έκανα τεράστιο λάθος που ξεκίνησα να βάφω το φρύδι μου από εκεί που το ξεκίνησα, γιατί αυτή τη στιγμή νιώθω σαν να έκανα εκείνα τα τατού. Το βάζεις από πάνω και μετά τα τραβάς, γιατί το φρύδι είναι πάρα πολύ σκούρο, επίσης πολύ ψηλά. Θα δοκιμάσω άλλη μια φορά, θα πάρω λιγότερο προϊόν. Είναι και αρκετά ρευστό. Είχα συνηθίσει το πόσο πυκτό είναι το άλλο, μάλλον πόσο πυκτό έχει γίνει. Θα το ξεκινήσω από το τέλος του φρυδιού, από εκεί που θα έπρεπε να το είχα ξεκινήσει έτσι κι αλλιώς. Πολύ καλύτερο. Αυτό εννοώ φυσικά. Αυτό έχει ακόμα τα χάλια του και δεν είναι καν ίδια. Είναι σαν μακρινά ξαδέρφια. Κλαίω με το πόσο άσχημα έκανα το δεξί μου φρύδι. Κλαίω ακόμα περισσότερο για το γεγονός ότι πρέπει να γυρίσω και άλλο βίντεο μετά με αυτό εδώ το φρύδι. Τώρα λοιπόν που το ξεκίνησα από εκεί που έπρεπε, δηλαδή από το τέλος του φρυδιού, νομίζω ότι το αποτέλεσμα είναι πολύ καλύτερο. Δεν έχω κάποια παλέτα καινούρια για να χρησιμοποιήσω για το μακιγιάζ των ματιών μου και να σας πω πρώτες εντυπώσεις. Οπότε θα χρησιμοποιήσω μια παλιά που έχω. Είναι από την Too Faced Chocolate Gold. Θα κάνω λίγο τα μάτια off camera, γιατί δεν έχει νόημα να με δείτε να τα κάνω, εφόσον δεν είναι καινούργια παλέτα, και να επιστρέψω για να κάνουμε τα υπόλοιπα. Λοιπόν, επέστρεψα έχοντας βάλει στα μάτια μου και τις σκιές που είπαμε, αλλά έχοντας κάνει και eyeliner, γιατί
Είπα αν δεν βάλω eyeliner τώρα στην καραντίνα, πότε θα βάλω. Δεν έκανα πάρα πολύ καλή δουλειά με το eyeliner, είναι αλήθεια, γιατί είχα να βάλω πάρα πολύ καιρό. Οπότε συγχωρέστε με αν δεν είναι πάρα πολύ καλό το αποτέλεσμα. Αλλά ήθελα να σας μιλήσω για αυτό εδώ το eyeliner, το tattoo liner από την Kat Von D. Η αλήθεια είναι ότι στο παρελθόν δεν συμπαθούσα καθόλου τα eyeliner σε μορφή στυλό. Μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει πολύ λεπτή μητούλα. Νομίζω ότι είναι πλαστική. Είναι αρκετά σκληρή, δεν είναι τσόχινη. Από ό,τι καταλαβαίνω. Έκανα πάρα πολύ εύκολα τη γραμμή του eyeliner. Με βοήθησε πάρα πολύ στο να κάνω και το wing, που επίσης δεν έκανα πάρα πολύ καλά, αλλά θα το είχα κάνει πολύ χειρότερα αν είχα χρησιμοποιήσει κάποιο eyeliner μετά από τόσο καιρό που έχω να βαφτώ. Οπότε μου άρεσε και αυτό σαν προϊόν. Αυτή ήταν η πρώτη μου εντύπωση. Εννοείται ότι θα συνεχίσω να το χρησιμοποιώ όπως και όλα τα προϊόντα. Και όταν έχω ολοκληρωμένη άποψη γι' αυτά, θα σας μιλήσω λιγάκι πιο αναλυτικά. Τώρα, πριν βάλω τη μάσκαρα για να γίνει ακόμα πιο ωραίο το look, θα χρησιμοποιήσω Highlight Blush and Bronzing Veil Face Palette από την Too Faced. Την ανοίγεις από μέσα και είναι πραγματικά σαν ερωτέχνης, τόσο που φλέρταρα καιρό με την ιδέα με το αν θα τη χρησιμοποιήσω ή όχι, γιατί πραγματικά είναι τόσο όμορφη που λυπήθηκα. Αλήθεια σας λέω, τη λυπήθηκα. Δείτε, είναι και ανάγλυφη, δεν θέλω να τη χαλάσω. Αλλά νομίζω ότι ήρθε η ώρα. Θα πάρω τη λίγο πιο θερμή και θεωρώ πιο ανοιχτόχρωμη απόχρωση πάνω, που ονομάζεται Sunny Honey. Πραγματικά, παιδιά, και στα κραγιόν το παθαίνω αυτό, το παθαίνετε κι εσείς. Πήρα και πολύ προϊόν, θα την πατήσω όπως πριν, το βλέπω. Δεν νομίζω ότι είναι ωραία η απόχρωση. Και τώρα θα τολμήσω να βάλω λίγο ρουζ, το Pink Sand όπως είπαμε, που είναι αυτή εδώ η απόχρωση κάτω. Ο λόγος που δεν μου αρέσει να βάζω ρουζ, μάλλον είναι το γεγονός ότι προσπαθώ τόσα χρόνια να κρύψω τις κοκκινίλες μου και όταν βάζω ρουζ είναι λες και τις τονίζω από την αρχή, οπότε δεν μου αρέσει να έχω κοκκινίλες στο πρόσωπό μου, μου έχει μείνει τραύμα. Πω πάρα πολύ απαλά. Και ξανά έγινε όσο κόκκινη ήμουν προηγουμένως. Λοιπόν, σαν πρώτη εντύπωση, αν και δεν χρησιμοποίησα πολλά από τα προϊόντα της, ούτε μπορώ να σας πω πλήρη εντύπωση προς το παρόν, μου άρεσε. Αυτές οι δύο αποχρώσεις που χρησιμοποίησα είναι πολύ διακριτικές, θεωρώ. Χρησιμοποιούνται άνετα και για κάθε μέρα. Πάμε λοιπόν να βάλουμε highlighter και θα χρησιμοποιήσω και πάλι από τη σειρά High Glass την Illuminating Powder στην απόχρωση Daytime Halo. Μα αυτό εδώ είναι λοιπόν το προϊόν από κοντά και θα σας το ανοίξω τώρα να το δούμε και από μέσα και εγώ για πρώτη φορά, γιατί το έχω δει μόνο πίσω από το πλαστικό. Είναι έτσι rose gold θα έλεγα. Το κράτησα και δεν το έδωσα γιατί μου θύμισε το αγαπημένο μου highlighter από την εταιρεία Becca, το C-Pop. Ξέρω αν σας φαίνεται. Σε μένα φαίνεται κάπως διακριτικό το αποτέλεσμα. Οπότε θα έλεγα ότι είναι έτσι λίγο πιο καθημερινή. Βέβαια θα τη δοκιμάσω και με κάποιο άλλο foundation κλπ. Κάποια μέρα. Το χρώμα μου αρέσει πάρα πολύ. Και περνάμε τώρα στην μάσκαρα. Είναι η Glam Perfect Definition X Volume Μάσκαρα από τη Seventeen. Την εδώ πέρα την πάρα πολύ ωραία rose συσκευασία με την Dandela. Και υποτίθεται ότι δίνει όγκο. Να σας δείξω και το βουτσάκι της. Σε πρώτη φάση δεν με τρέλανε. Νιώθω ότι μου έχει δώσει περισσότερο μήκος παρά όγκο. Στο δεξί μου μάτι νιώθω ότι έχει κολλήσει λιγάκι τις βλεφαρίδες μεταξύ του, σε κάποια σημεία μόνο. Είναι λες και τις έχει κάνει τούφες, οπότε δεν βλέπω όγκο. Βλέπω πιο πολύ μήκος και να τους έχει δώσει και χρώμα κλπ. Παρά όγκο. Παρά όλα αυτά, επειδή αυτή είναι η πρώτη χρήση που τις κάνω, πάντα περιμένω πριν πω την πλήρη άποψή μου να τη χρησιμοποιήσω για ένα χι διάστημα. Ξεραθεί και λίγο η μάσκαρα, να φύγει το πάρα πολύ έντονο προϊόν που βγάζει, γιατί έχω παρατηρήσει ότι τότε δίνει το καλύτερο αποτέλεσμα που μπορεί να δώσει. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό μου βιντεάκι. Είναι η πρώτη φορά που κάνω μακιγιάζ μπροστά στην κάμερα. Συνήθως με βλέπετε μόνο στα vlogs να βάφομαι. Η αλήθεια είναι ότι μου ζητάτε πάρα πολύ συχνά να κάνω μακιγιάζ, αλλά επειδή δεν είναι καθόλου ο τομέας μου, δεν θέλω να μπω σε αυτόν. Το έκανα μόνο και μόνο για να σας πω πρώτες εντυπώσεις προϊόντων. Μ' άρεσε, βγήκε πάρα πολύ διακριτικό το αποτέλεσμα, πιστεύω. Αν εξαιρέσουμε το eyeliner δηλαδή που έβαλα, το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καθημερινό. Και ναι, σε γενικές γραμμές μου άρεσαν σχεδόν όλα τα προϊόντα όπως σας είπα. Αν θέλετε να ξανακάνω ένα τέτοιο βιντεάκι στο κανάλι μου, αφήστε μου το σχόλιο σας παρακάτω. Ελπίζω να σας άρεσε, ήταν κάτι πολύ διαφορετικό και καινούριο για μένα. Και αν σας άρεσε, πολύ ευχαρίστως να το ξανακάνουμε κάποια στιγμή στο μέλλον, αν φυσικά έχω αρκετά προϊόντα να σας δείξω και να σας μιλήσω για αυτά. Αλλά περιμένω εννοείται και τη γνώμη σας. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη Πέμπτη με ένα νέο vlog, αλλά και την επόμενη Κυριακή με ένα νέο βιντεάκι διαφορετικού περιεχομένου. Μέχρι τότε να είστε καλά, φιλάκια πολλά από μένα. Γεια σας!